Μία μέρα μετά την απόρριψη της πρότασης του ΣΥΡΙΖΑ για τη σύσταση Εξεταστικής Επιτροπής για το κλείσιμο της ΕΡΤ, συζητήθηκε στην Ολομέλεια της Βουλής το σχέδιο νόμου της κυβέρνησης για το νέο φορέα δημόσιας τηλεόρασης. Για μια ακόμη φορά δεν έλειψαν οι κόντρες και οι εντάσεις, αρχικά ανάμεσα στον Αλέξη Τσίπρα και τον Υπουργό Επικρατείας Δημήτρη Σταμάτη. Με μια αντισυνταγματική, μια αντιδημοκρατική κίνηση, με μια εκτροπή άνευ προηγουμένου, καταφέρατε κάτι που δεν τόλμησαν να κάνουν ούτε οι συνταγματάρχες το 1967. Φημώσατε 3 τηλεοπτικά κανάλια, 1 δορυφορικό, δεκάδες ραδιοφωνικά. Εμείς δεν βάλαμε τάγκς, εμείς δεν στείλαμε ΜΑΤ. Μπορεί να το θέλατε εσείς. Σας επαναλαμβάνω, το είπα και χθες. Δεν θα σας κάνουμε το χατήρι. Γιατί εμείς δεν είμαστε 21η Απριλίου, είμαστε δημοκρατικά εκλεγμένη κυβέρνηση. Η κόντρα συνεχίστηκε ανάμεσα στον πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ και τον Παντελή Καψί. Το κλείσιμο της ΕΡΤ λοιπόν είναι ένα δωράκι της κυβέρνησής σας στο σύστημα των πειρατικών μέσων μαζικής ενημέρωσης, κύριε Καψί. Δεν περίμενα ποτέ από εσάς να δεχτείτε να αναλάβετε αυτή τη θέση. Ήσασταν ένας και είστε ένας δημοσιογράφος με μια πλούσια διαδρομή, με μια πολύ σημαντική καριέρα, σε ιδιωτικά έντυπα, σε διευθυντικές θέσεις, συμφερόντων των ιδιοκτητών που παίζουν κεντρικό ρόλο στην ιδιωτική τηλεόραση. Και δέχεστε να αναλάβετε αυτό το ρόλο. Είναι σαν να βάζουμε τη γάτα να αναδιοργανώσει τα ποντίκια. Δεν γίνεται. Δεν μετέχω στην κυβέρνηση για να υπηρετήσω κανενός τα συμφέροντα πέραν του δημοσίου συμφέροντος και μιας πραγματικά ισχυρής δημόσιας τηλεόρασης που δεν θα είναι φέουδο κανενός, ούτε της κυβέρνησης ούτε κάποιων συνδικαλιστών που έχουν μάθει να ζουνε παρασιτικά σε βάρος της. Ενστάσεις για το νομοσχέδιο εξέφρασαν πάντως και βουλευτές του ΠΑΣΟΚ, ενώ όλα τα κόμματα της αντιπολίτευσης δηλώνουν πως θα το καταψηφίσουν. Πόσους εργαζόμενους έχουμε? Ακούμε διάφορα. Θα έχουμε 700, θα έχουμε 1000, θα έχουμε 2000. Μια κατεύθυνση, μια στοιχειώδης δέσμευση δεν θα πρέπει να έχει η Βουλή σήμερα που πάμε να ψηφίσουμε αυτό το νομοσχέδιο? Φωνάξτε τους βουλευτές δημοσιογράφους μαζί με τους καλλιτέχνες όπως είναι ο κύριος Κυρίτσης, που και αυτός έχει λιώσει τα παπούτσια του μέσα στην ΕΡΤ, και να πείτε: έχω αυτό το πράγμα, κοιτάξτε το, πώς το βλέπετε, πώς μπορείτε να μας βοηθήσετε, να σας δώσουμε την γνώμη μας, την άποψή μας από μέσα μάλιστα. Πρέπει τα προγράμματα της δημόσιας τηλεόρασης να απευθύνονται σε Έλληνες πολίτες και στους ομογενείς μας και όχι σε λαθρομετανάστες που βρίσκονται παράνομα στη χώρα. Είναι μια αθλιότητα να σπαταλώνται τεράστια κονδύλια για μαθήματα αντιρατσισμού και πολυπολιτισμού στον ελληνικό λαό. Από τη στιγμή που η πράξη νομοθετικού περιεχομένου εξακολουθεί πολιτικά και θεσμικά να βρίσκεται σε εκκρεμότητα και η τροπολογία μας περί καθολικής διαδοχής δεν απορρίφθηκε, εμείς είμαστε εναντίον του νομοσχεδίου. Η απόφαση για την ΕΡΤ που επιστεγάζεται με την ψήφιση του παρόντος νομοσχεδίου δεν αφορά μόνο την ΕΡΤ, μόνο τους εργαζόμενους στην ΕΡΤ. Η ΕΡΤ αποτελεί τον προπομπό για την εφαρμογή της πράξης νομοθετικού περιεχομένου, για την επέκτασή της και σε άλλους δημόσιους οργανισμούς.